Χθες βράδυ σε ονειρεύτηκα. Ονειρεύτηκα ότι φύτρωσαν λουλούδια στα κεφάλια μας και εσύ γελούσες. Είχες αυτό το γλυκό γέλιο που έχεις πάντα. Σαν την πρώτη μέρα που ήρθες σπίτι μου και δεν μπορούσες να σταματήσεις να γελάς. Είχες βάλει τους φακούς επαφή σε 2 σφινάκια και σε ένα τρίτο 2 λουλουδάκια που είχες μαζέψει. Ακόμα στο ίδιο ποτηράκι πρέπει να είναι. Δεν τα έχει πειράξει κανείς. Μαραθήκανε, αλλά δεν με πειράζει. Θυμάμαι όλες εκείνες τις φορές που έφερες λουλούδια στο σπίτι. Έγινε κάτι σαν την προσωπική μας μυθολογία. Κρατούσες λουλούδια κάθε φορά που γυρνούσα και με περίμενες με το μηχανάκι ακριβώς απ' έξω. Ήταν ωραία. Κρατούσες λουλούδια κάθε Μάρτη στα γενέθλιά μου. Επίσης, θυμάμαι όλες τις φορές που στις διακοπές αγκάλιαζες δέντρα, γιατί έλεγες πως τα προβλήματά σου θα ριζώσουν. Αγκάλιαζες δέντρα ακόμα και στο κέντρο της πόλης. Σε κορόιδευα εγώ και ξεκίνησα να αγκαλιάζω όλες τις γλάστρες του σπιτιού. Αυτό όμως που θέλω να πω σε αυτό το γράμμα είναι ότι σ' αγαπάω. Σ' αγαπάω ακόμα και αν δεν ξύπνας με τίποτα το πρωί. Ακόμα και αν δεν θυμάσαι ποτέ να μου πεις τα όνειρά σου. Σ' αγαπάω όταν πλύνουμε τα δόντια μας στον καθρέφτη του μπάνιου και τραβάς βίντεο. Ήθελα να σου δώσω αυτό εδώ, για να σου πω πως η ζωή μπορεί μερικές φορές να μοιάζει το δυσκολότερο μέρος στον κόσμο. Μπορεί να μοιάζουν όλα απόμακρα και μικρά, αλλά υπάρχουν πράγματα που είναι πάντα εδώ. Να μερικά σε περίπτωση που αναρωτιέσαι. Η παιδική σου φωνή. Βιβλία που δεν έχεις ανακαλύψει ακόμη. Η αγάπη που είναι στην καρδιά όλων των δέντρων. Θα είμαι εκείνος που τα θυμίζω όλα, ό,τι μέρα κι αν είναι. Καλημέρα υπναρά. Χαρούμενη μέρα της αγάπης.